Θα προσπαθήσει με 7 διαφορετικούς τρόπους να βάλει αυτή η μικρή μπαλίτσα μέσα σε αυτό το καλάθι. Με το 3 ξεκινάμε την προσπάθεια. Πρώτη βολή, απλή. 1, 2, 3, πάμε. Και ας του ξαναδώσουμε να την πει βλακίσει ολοτάρα αυτός ο άνθρωπος εδώ, άχρηστος. Εδώ κοιτάξτε. Τώρα θα επιχειρήσει βολή πώς. Επιχειρήσει σταυρωτή πίσω από το χέρι. Δείχνει μας μια πώς. Είδατε. Εδώ 3. 1, 2, 3, πάμε. Δεν την καταφέρνει αυτή η βολή, θα συνεχίσει με την άλλη, εδώ σφίγγεται. Επόμενη βολή, να δούμε πώς θα την επιχειρήσει. Για ξαναδείξε μας. Δείξε μας. Εδώ 3. 1. Πάρε την μπάλα. 1, 2, 3, πάμε. Τη βάζει και αυτό τώρα πώς θα δοκιμάσει. Έτσι. Τώρα θα κάνει 15 σβούς και στον αέρα και θα τη βάλει. Εδώ 3, 1, 2, 3, πάμε. Καταπληκτικό καλάθι. Πώς θα δοκιμάσει, έλα γρήγορα, άλλες 2. Έτσι. Ανάποδα, χωρίς να την πασκέτα. 1, 2, 3, πάμε. Σπεσιάλε. Σπεσιάλε. Και τώρα θα δοκιμάσουμε το κεφάλι. Δοκιμάσουμε το κεφάλι. Έτοιμος. 1, 2, 3, πάμε. Σπεσιάλ Μανώλης Κουτρουβάλα. Σλαμ ντάγκ. Δεν παίρνει. Ολε.